Μπέριος. Καραμίχαλος μπαίνει επικίνδυνα στην περιοχή, σουτάρει και είναι το 3-0. 27ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου και ο Πανιώνιος κάνει το 3-0 με τον Καραμίχαλο. Γρήγορος ο Γιουγκοσλάβος, κάνει μια καταμέτωπον επίθεση, μπαίνει στην περιοχή, βγαίνει ο Βουκελάτος, διώχνει με τα πόδια και ο διαιτητής... Χαλκίδης και πάλι Γραβάνης. Γραβάνης κάνει μια βαθιά μπαλιά, δεν είναι offside ο Γιούρησιτς από ό,τι λέει ο επόπτης. Γιούρησιτς μέσα στην περιοχή, μόνος με τον Βουκελάτο, σουτάρει και πραγματοποιεί το 1-0 για τον Πανιώνιο στο 8ο λεπτό του αγώνα. Από τη φάση αυτή που ξεκίνησε από τη βαθιά μπαλιά του Γραβάνη, ο Γιούρησιτς δεν ήταν offside, διαιτητής και επόπτης άφησαν τη φάση να εξελιχθεί κανονικά. Ο Γιούρησιτς προχώρησε, βρέθηκε μόνος του απέναντι από τον Βουκελάτο, σούταρε εύκολα και πραγματοποιεί το Πανιώνιος για ένα 1-0. 13 λεπτά έχουν περάσει από την άρεξη του αγώνα στο γήπεδο της Νασμήνης. Ο Πανιώνιος προηγείται με 1-0. Εκτέλεσε το φάουλ ο Μπέριος και θαυμάσια απόκρουση του Βουκελάτου στην κεφαλιά αυτή του Καναρά. Καραμίχαλος εκτέλεσε το κόρνερ. Βγαίνει ο Βουκελάτος, μαζεύει την μπάλα. Και στο λάθος αυτό του Βουκελάτου δεν μπόρεσε να το εκμεταλλευτεί εκεί ο Καραμίχαλος. Τσιαντάκης μέσα στην περιοχή προσπαθεί να αποφύγει το παρκάρισμα του Πασχαλή. Τσιαντάκης δίνει στον Γιούρησιτς. Τσιαντάκης πάντα σουτάρει και πραγματοποιεί το 2-0. Ένα θαυμάσιο προσωπικό γκολ του Τσιαντάκη στο 18ο λεπτό. Τσιαντάκης πήρε την μπάλα από το πλάγιο, προχώρησε, μπήκε μέσα στην περιοχή του Παζιάννενα, απέφυγε τρεις παίχτες, προχώρησε μπροστά από τον Βουκελάτο, έστειλε την μπάλα στον ουρανό των νυχιών του Παζιάννενα, πραγματοποιεί το Πανιώνιος για ένα 2-0 στο 18ο λεπτό. Μανεύσκι ελίσσεται, προσπαθεί να ξεφύγει από 2-3 παίκτες του Πανιωνιού γιατί είναι μια κόντρα. Είναι ο Φωτιάδης μέσα στην περιοχή. Φωτιάδης ανατρέπεται, δεν είναι τίποτα, λέει ο διαιτητής. Η φάση συνεχίζεται. Και οι φιλοξενούμενοι έχουν κερδίσει ένα φάουλ. Ετοιμάζεται να το εκτελέσει ο Αποστόλοφ. Είναι κοντά στην μπάλα και ο Λαμπίδης. Παίρνουν φορά οι δύο παίχτες. Τελικά φαίνεται τον Αποστόλοφ. Ο εκτελεστής Αποστόλοφ δυνατά. Δεν ευνηδιάζει τον Μανίκα που χάνει την μπάλα. Τρέχει ο Φωτιάδης και με δεύτερη προσπάθεια ο Μανίκας πιάνει το σουτ. Μαραγκός. Δεν είναι offside ο Γιούρησιτς. Βγαίνει ο Βουκελάτος με τα πόδια. Χάνει την μπάλα και ο Γιούρησιτς από μακριά και η μπάλα ελάχιστα out. Παλιά του Λαμπίδη για τον Τσιόλι, η σέντρα, η κεφαλιά του Μανεύσκη, η μπάλα στο δοκάρι, μια φοβερή ευκαιρία για τον Παζιάννενα. 65ο λεπτό, παραμένει το 2-0. Μπέριος. Μπαλιά για τον Γιούρησιτς και τον Καραμίχαλο. Καραμίχαλος κερδίζει την μπάλα. Καραμίχαλος πάντα σουτάρει και πραγματοποιεί το 3-0. Είναι το 71ο λεπτό. Ο Καραμίχαλος από τη βαθιά μπαλιά του Μπέριου κέρδισε την κόντρα εκεί από τον Κλίτσα. Προχώρησε και με δυνατό συρτό σουτ παραβίασε την αιστεία του Βουκελάτου για τρίτη φορά. Πανιώνιος πας για ένα 3-0 στο 71. Γιούρησιτς, ο ταχύτατος εξτρέμ του Πανιωνίου σε μια ακόμα αντεπίθεση. Καταδιώκεται από τον Κλίτσα. Γιούρησιτς μπαίνει μέσα στην περιοχή του Πανιωνίου. Γιούρησιτς, βγαίνει ο Βουκελάτος, κλέβει την μπάλα και έρχεται ο Κλίτσας, βοηθάει. Στο Αλκαζάρι, Λάρισα και η Καλαμαριά έμειναν δίκαια στην ισοπαλία αφού ήσαν. Καραγεωργίου πάντα με την μπάλα. Ο Βασιλάκος περιμένει. Ο Καραγεωργίου έτοιμος για τη σέντρα. Ο Καραγεωργίου. Χαλκίδης σε καλή θέση εδώ είναι ο Βασιλάκος. Ο Βασιλάκος για τον Παπαϊωάννου. Έκοψε και πάλι ο Χαλκίδης. Τσουρέλας μπροστινή παλιά για τον Καραγεωργίου. Καραγεωργίου εδώ. Στην παράλληλη σέντρα από την άλλη πλευρά είναι ο Αποσπόρης που θα απομακρύνει. Δραματικές στιγμές για την αιστεία του Πανιωνίου. Από τον Τσουρέλα και πάλι για τον Καραγεωργίου. Καραγεωργίου εδώ. Βαθιά παλιά σέντρα για τον Σίγκα. Από την άλλη πλευρά είναι ο Μπέριος που απομακρύνει οριστικά τον κίνδυνο για τον Μανίκα. Ένα κόρνερ τώρα ετοιμάζεται να χτυπήσει ο Όουεν για τον Πανιώνιο. Όουεν για τον Γιούρησιτς. Από πολύ κοντά ο Τσιαντάκης στα χέρια του Τερζή η μπάλα. Γιούρησιτς και Τσουρέλας. Τσουρέλας σε καλή μεριά. Έτοιμος για τη σέντρα ο Τσουρέλας. Από την άλλη πλευρά είναι ο Σίγκα σε καλή ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ που στέλνει την μπάλα out. Τσιαντάκης μαζί με τον Τσουρέλα. Πάντα ο Τσιαντάκης. Τσιαντάκης τώρα σε καλή θέση, έτοιμος να κάνει το σούτ, ο Τσιαντάκης είναι out. Μια πολύ καλή ευκαιρία για τον Πανιώνιο, ένα θαυμάσιο σούτ από τον Τσιαντάκη και η μπάλα κατέληξε out. Εδώ τώρα βλέπουμε τον κύριο Ανδρέου να έχει διακόψει τον αγώνα. Προφανώς κάποιες διαμαρτυρίες και τώρα εδώ το παιχνίδι με τους επόπτες και τον διαιτητή στο κέντρο του γηπέδου για να καθυσυχάσουν.